αυτός όρος κουλάει δίπλα μας στο φτερό μάτι. Πού πέτας εσύ. Προσγειώσου, μαλακά. Σε μεράπρενο. Καλές, χειρόφρενο. Ποια είσαι, από πού? Από τον Όλυμπο. Από Σαλμανιτών Θεός. Όνομας, μήνος και βαθμός. Είμαι επιταχυδρομοσύνης. Τελετά. Τι λες, ανθρωπέ μου, του Ολύμπου. Πού να βρει ένα πουλί βαρβάτο να της δώσει να καταλάβει. Τι να καταλάβω, καλέ. Ωραία, θα τα δεις όλα εύκολα. Καλέ, τρελός είσαι. Από ποια πήγη παραμίασε στα σύνορα, μωρή τσουράπο? Δεν έχω ιδέα. Από ποια. Τι να ακούτε, μας κάνετε πλάκα. Πέρασες από την τελογία της κουρούνας, σου σφράγισαν οι βαλαριοί το διαβατήριο. Τι θα που έπλεξα. Δεν σου σφράγισαν. Μας καλά. Κανένας πουλοφελώνης δεν σου βάλε σφραγίδα στα χαρτιά σου. Μη μου βγάζεις ρε ανθρωπέ μου τον αδόξαστο. Δεν μου την έβαλε κανείς. Και πετάς χωρίς σχέδιο πτήσεως διαμέσου του εναερίου χώρου ενός ξένου κράτους. Υπάρχει άλλος διάδρομος για τους θεούς. Δεν έχω ιδέα. Όμως από τη χώρα τούτη απαγορεύεται. Παραβίασε στις διεθνείς συνθήκες. Κανονικά θα πρέπει να πεθάσει. Μα εγώ ανθρωπέ μου είμαι αθάνατη. Θάνατη, ξαθάνατη θα πέσει. Είναι ανήκουσο να έχει αναγνωριστεί το κράτος μας από όλους. Και εσείς πρέπει να μας γράφετε κανονικά. Φαίνεται πως δεν έχετε συνηθίσει ακόμα στην ιδέα πως μας οφείλετε υπακοή. Είμαστε πλέον υπερδύναμοι και πλανητάρχες. Για ξέρασε τώρα, γιατί πετούσε. Εγώ Εσύ. πηγαίνω στους ανθρώπους όπως τολμένοι του Διός και να τους γοντώσω να θυσιάζουν στους θεούς τον Όλυμπο, αρνιά και πόδια και να πλωμώσουν την δρόμη και μόνο πατιό κατσίκινα και καπνούρα. Πασκέλα! Για ποιους θεούς μιλάς? Για ποιους? Για μας, για τους θεούς του ουρανού. Υπάρχουν θήκες στον ουρανό. Γιατί ρε υπάρχουν άλλοι αλλού δεν Οι τόσα. άνθρωποι θυσιάζουν πλέον στα πουλιά και ματοδία, όχι στο δύο. Τρελές εννοείται. Μην τα πάθεις με την οργή των θεών. Αλλιώς σκόνη θα σε κάνει και με το μεροφέτη του Διός. Εσένα θα μας καταστρέφει. Άκου κοπελίτσα, άσε τα σάπια και χαλάρωσε. Για καμιά πίτσα με φέρεις. Αν μας παραζωρίσει ο Ζεύς, θα βάλω δυο ανάρκες εατούς να κουτινάψουν το παλάτι με γαζάκια. Να πουλούν και κοκκινοπούλια, να του κάνουν τον Όλυμπο καλοκαιρινό. Όσο για σένα πεταχούλα, βάλε αέρα στα φτερά σου, σου βάλω κάνα τρίποντο εγώ. Και πας στον Όλυμπο σκούτοντα.